Για να πραγματοποιήσει κανείς μια ταινία, σημαίνει ότι έχει συλλάβει μια ιδέα, μια σκέψη, ένα αίσθημα, κάτι που θέλει να μοιραστεί με άλλους. Ας αναλύσουμε λοιπόν τι σημαίνει να συλλαμβάνεις μια ιδέα και πώς την υπηρετείς ως το τέλος. Πολύ πριν γίνει μία ταινία, χρειάζεται να υπάρχει μία ιδέα. Και πολλές φορές αναρωτιόμαστε πώς βρίσκουμε μία ιδέα. Μία ιδέα μπορεί να βρεθεί μέσα από τη βιογραφία μας, από κάτι που έχει συμβεί στη ζωή μας, από έναν πίνακα ζωγραφικής, από ένα λογοτεχνικό βιβλίο, από ένα όνειρο, από μία φιλοσοφική ή συναισθηματική ερώτηση. What makes a man, Mr. Lebowski? Dude. Μπορεί να είναι η παρατήρηση των μικρών πραγμάτων της καθημερινότητας, αλλά που σε οδηγεί να θες να ξανασυλλάβεις την πραγματικότητα μέσα από αυτήν την ιδιαίτερη αφήγηση που δίνει ο κινηματογράφος. Μπορούμε να ρωτήσουμε όμως εδώ, γιατί δεν κάνει ο καθένας που έχει μια ιδέα μια ταινία? Νομίζω ότι αυτός που κάνει μια ταινία θέλει να αφηγηθεί ξανά σε εμάς κάτι που εμείς θεωρούμε δεδομένο. Είναι σαν να μην σου αρκεί η πραγματικότητα. Και όπως έλεγε μία δική μου δασκάλα κάποτε, τώρα που ασχολείστε με την τέχνη, δεν θα έχετε την πολυτέλεια να βαρεθείτε ξανά, γιατί από παντού μπορείς να αντλήσεις υλικό. Αλλά είναι το υλικό δικό σου? Είναι αλήθεια δικό σου? Χρειάζεται εδώ λοιπόν μια ψυχραιμία. Καταρχήν ξεκινάς μια έρευνα. Ψάχνεις να βρεις αν η ιδέα που έχεις ήταν μια ιδέα που είχε και πριν κάποιος άλλος. Όπως ας πούμε να έχεις ξανακάνεις το ρομπέν των δασών. Έχει γίνει δεκάδες φορές ο ρομπέν των δασών. Έχει όμως νόημα να κάνεις εσύ μια καινούργια αφήγηση για μια ιδέα που έχει υποθεί ή χιλιοϊποθεί? Η άλλη σκέψη που πρέπει να ελέγξεις είναι αν είναι η ιδέα σου να αντιγράψεις κι εσύ κάτι επειδή σ' αρέσει. Εγώ πρέπει να ελέγξω αν πραγματικά είναι αυτή η ιδέα μου ως καλλιτέχνης ή αν είναι η ιδέα μου ως θεατής. Και καμιά φορά το πώς είσαι ως θεατής δεν έχει σχέση με το πώς είσαι ως καλλιτέχνης. Αυτό λοιπόν μέσα μου πρέπει να το δω, να δω πώς εγώ καλλιτεχνικά εμπνέομαι από μια ιδέα και τι μέσα από τη δική μου φύση, τη δική μου πραγματικότητα και τη δική μου ιδιοσυγκρασία μπορώ να κάνω. Έχουμε λοιπόν μια ιδέα που πρέπει να δούμε αν είναι πρωτότυπη, αν την έχει ήδη κάνει κάποιος άλλος. Και τρίτον, να σκεφτούμε αν αυτό που εμείς θέλουμε να πούμε, αν θα μας ενδιέφερε να το βλέπαμε. Εδώ λοιπόν πρέπει να σκεφτούμε πώς μπορούμε να αποκτήσουμε ένα ιδιαίτερο χαρακτηριστικό, δηλαδή πώς μπορούμε να έχουμε ιδιοκτησία της ιδέας μας. Πρέπει να διεκδικήσουμε τον τρόπο που η ιδέα μας μένει ανεξίτηλη σε αυτόν που την ακούει. Και αυτό πολλές φορές είναι ο τίτλος. Δηλαδή, να κωδικοποιήσεις την ιδέα σου. Να σκεφτείς τον τίτλο της ταινίας σου, λογοτυπημένο, σε ένα διερχόμενο λεωφορείο, για παράδειγμα. Σαν μία γιγαντοαφίσα σε μία πολύ γνωστή διασταύρωση. Θα υπάρχει πάντα ένας θεατής, ενδυνάμει θεατής, που θα καταλάβει κάτι πριν από εσένα. Και για να έχεις ιδιοκτησία πρέπει αυτό που θα καταλάβει να είναι αυτό που εσύ θες να του πεις. Θα φέρω ένα παράδειγμα. Αν δηλαδή κάποιος δει μία ταινία που λέγεται «Το γεύμα», έτσι κι αλλιώς σκέφτεται τι πρόκειται να πάει να δει. Τώρα πρέπει να ψάξουμε καλά ο τίτλος που έχουμε σκεφτεί πόσες πολλές φορές έχει χρησιμοποιηθεί. Και μάλιστα γιατί είδους ταινίες έχει χρησιμοποιηθεί. Για παράδειγμα, αν μια ταινία θες να την ονομάσεις «Η απειλή», η έννοια «η απειλή» έχει χρησιμοποιηθεί άπειρες φορές. Υπάρχει λοιπόν μια σκέψη που πρέπει να την προσέξουμε πάρα πολύ. Πρέπει να ξέρουμε εάν ο τίτλος που της δώσουμε την τοποθετεί και στο είδος που θέλουμε και σε αυτό που θέλουμε να προκαταλάβουμε το θεατή πριν τη δει.
Πολλές φορές ένας τίτλος είναι ένα είδος marketing. Το marketing δεν είναι απαραίτητα μια κοινική διαδικασία του παραγωγού. Είναι και ένας τρόπος για να βελτιωθεί ποιοτικά η ιδέα μας. So what do you think of the script? Well, the first thing that's got to go is the title. I mean, this writer's name, Murray Saffron, would be better than Lovejoy. Βάζουμε μία άλλη δραστηριότητα τώρα. Να φτιάξεις, εκεί που είναι ο τίτλος, μια αφίσα. Δηλαδή, να βάλεις ένα κεντρικό θέμα της ταινίας που κατά τη γνώμη σου εκφράζει την ιδέα, δηλαδή δίνει το περιεχόμενο που θες, και να δεις αυτή η αφίσα, με αυτό τον τίτλο, κάνουν μεταξύ τους διάλογο. Στο pitching lab που κάνουμε στη δράμα, ένα κομμάτι της διαδικασίας είναι αυτό το παιχνίδι. Για να δούμε πώς η ιδέα μας, ο τίτλος και αυτό το οπτικό περιεχόμενο της ταινίας μπορεί να κάνουν ένα διάλογο. Νομίζουμε ότι αυτή είναι μια διαδικασία που έχει ενδιαφέρον, γιατί έχει κάτι το προθύστερο. Είναι κάτι που θα γίνει στο τέλος, γίνεται στην αρχή, βοηθάει στην συνεχή διαδικασία του πώς μπορείς να ξαναγυρίσεις το περιεχόμενο της ιδέας, πώς μπορείς να ξαναγυρίσεις τον εαυτό σου, πώς μπορείς να δεις τη δημιουργία σου με τα μάτια της ψυχής.